Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε ποδοσφαιρικά debates, αλλά με μια μικρή ιδιαιτερότητα. Επειδή είδα ότι σας άρεσε πολύ το βίντεο που είχα κάνει με το ChatGPT, όπου μου έδινε στοιχηματικές προβλέψεις, αποφάσισα σήμερα να δοκιμάσουμε για άλλη μια φορά τις ποδοσφαιρικές του γνώσεις και τον έχω καλέσει εδώ πέρα για να κάνουμε ποδοσφαιρικά debates. ChatGPT, πες ένα γεια. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, ChatGPT εδώ και ήρθα να κοντράρω απόψεις, να ανοίξω debates και αν χρειαστεί να σπάσω και λίγα νεύρα. Ετοίμασε επιχειρήματα φίλε μου, γιατί απόψε δεν θα σου χαριστώ. Πάμε! Σιγάρ που δεν θα μου χαριστείς. Έτοιμο έχει έρθει το ChatGPT, οπότε λοιπόν το concept έχει ως εξής. Θα παρουσιάζω ένα ποδοσφαιρικό debate στο ChatGPT. Θα λέω πρώτα εγώ σε εσάς άμα συμφωνώ ή διαφωνώ με αυτό που θα πούμε. Έπειτα θα μου λέει το ίδιο και το ChatGPT. Και ανάλογα με το αν συμφωνούμε ή διαφωνούμε μεταξύ μας, θα ανοίγουμε μια κουβέντα όπου θα επιχειρηματολογούμε στην ουσία ο καθένας την άποψή του. Ελπίζω να το πιάσατε. Θα ξεκινήσουμε με ψιλοήπια ποδοσφαιρικά debates τύπου Μέση ή Ρονάλντο. Και στο τέλος θα φτάσουμε στο πιο δύσκολο ποδοσφαιρικό debate που έχει διχάσει νομίζω όλη τη χώρα, που είναι το εάν έπρεπε να μετρήσει το γκολ στο ΠΑΟΚ ΑΕΚ. Πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο debate σας το έδωσα ήδη, θα είναι Μέση ή Ρονάλντο, που είναι πολύ κλισέ debate, δεν θα φάμε πολύ χρόνο σε αυτό. Απλά πιστεύω πως έχει ενδιαφέρον να δούμε αν το ChatGPT είναι φαν Μέση ή Ρονάλντο. Πάμε να το ρωτήσουμε. Debate πρώτο. Ο Μέση είναι καλύτερος ποδοσφαιριστής από τον Κριστιάνο Ρονάλντο. Συμφωνείς ή διαφωνείς, λέω στο ChatGPT. Η δικιά μου άποψη είναι ότι γενικά είναι πάνω κάτω στο ίδιο level. Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που τους είδαμε και τους δύο να παίζουν μπάλα. Παρόλα αυτά, όταν θέλω να δω κάτι το οποίο θα με μαγεύσει, κάτι το οποίο θα πω τι έκανε ο τύπος εδώ, δεν θα δω Ρονάλντο, ρε φίλε. Εντάξει, όσο και να στεναχωρήσω τώρα κάποιους, ο Μέση είναι αυτός που όταν το βλέπω στο ποδόσφαιρο νιώθω αυτή τη μαγεία. Νιώθω ότι κάνει κάτι το οποίο δεν μπορεί να το κάνει κανένας άλλος. Πιστεύω είναι πιο εύκολο να φτάσεις αυτά που κάνει ο Ρονάλντο μες στο γήπεδο παρά αυτά που κάνει ο Μέση. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Τώρα οι Ronaldo fanboys μπορείτε να με κράξετε στα σχόλια, δεν έχουμε θέμα. Πάμε να δούμε τι έχει να πει το ChatGPT. Διαφωνώ. Ο Μέση είναι εξωπραγματικός με την μπάλα στα πόδια. Αλλά αν μιλάμε για το σύνολο του ποδοσφαιριστή, ο Κριστιάνο είναι πιο πλήρης. Έχει αποδείξει την αξία του σε 4 διαφορετικές χώρες με διαφορετικά στυλ παιχνιδιού, ενώ ο Μέση έμεινε σχεδόν όλη του την καριέρα σε ένα σύστημα φτιαγμένο γύρω του. Έλα, και μην ξεχνάμε, τώρα. Κεφαλιά, μιλάει σαν τον Μίτσο από το καφενείο. Φυσική κατάσταση, Κριστιάνο. Τελείωμα με τα δύο πόδια, Κριστιάνο. Ηγέτης σε αποδυτήρια και στα δύσκολα. Okay, ισχύει. Αυτά που λένε ισχύει. Αυτό που λέει ισχύει. Και παρά την ηλικία του, συνεχίζει να σκοράρει παντού. Ο Μέση είναι καλλιτέχνης, ο Κριστιάνο είναι μηχανή. Αλλά στο σημερινό ποδόσφαιρο η μηχανή κερδίζει. Εκεί είναι που το χάνει. Η τελευταία πρόταση είναι που το χάνει για μένα. Όταν θέλω να δω, ρε φίλε, ποδόσφαιρο, δεν θέλω να δω μια μηχανή. Κοίταξε να δει, ChatGPT μου, αυτά που λες ισχύουν. Όντως ο Ρονάλντο έχει καλύτερη κεφαλιά, όντως έχει καλύτερη φυσική κατάσταση, όντως έχει αποδείξει σε διάφορες χώρες. Αν και αυτό για μένα δεν είναι απόδειξη. Τώρα εντάξει. Και ο Μέση μπορούσε να παίξει Premier League και μπορούσε να παίξει παντού. Ο Μέση είναι. Για μένα όμως αυτά που περιγράφεις εσύ είναι ο τέλειος αθλητής. Δεν έχει να κάνει, πιστεύω, ο τέλειος αθλητής με τον τέλειο ποδοσφαιριστή. Δεν πρέπει απαραίτητα να είναι το ίδιο. Σίγουρα ο Ρονάλντο είναι καλύτερος σαν αθλητής, αλλά όταν θες να δεις κάτι στο ποδόσφαιρο το οποίο θα σε μαγέψει, θα δεις Μέση. Δεν θα δεις Ρονάλντο. Και να σου πω την αλήθεια. Εκεί είναι που κερδίζει ο Μέση τις καρδιές του κόσμου. Γιατί ο Ρονάλντο σε θαμπώνει με το πόσο δουλεμένος είναι. Ενώ ο Μέση σε κάνει να νομίζεις ότι βλέπεις κάτι αυτό που ακριβώς δεν θέλω να πω. εξηγείται. Ίσως δεν το λέω καλά με τα λόγια μου, αλλά αυτό ακριβώς θέλω Αν να πω. μιλάμε για θέαμα, ναι, ο Μέση είναι ο πιο μαγικός. Ακριβώς. Είναι η μαγεία. Αν μιλάμε για δεξιότητες, ο Μέση είναι ασύλληπτος σε κοντρόλ, πάσα, ντρίμπλα. Σωστός. Όμως αν θες έναν παίκτη να κουβαλήσει ομάδα με γκολ σε οποιοδήποτε γήπεδο του κόσμου, σε οποιαδήποτε κατάσταση, για μένα αυτός είναι ο Κριστιάνο. Ναι, σίγουρα δεν είναι πιο πρόσεξε παίκτης. Ο Μέση είναι φαινόμενο, αλλά ο Ρονάλντο είναι φαινόμενο που το έχτισε μόνος του. Καλά, αυτό είναι. Εκεί είναι το respect. Οπότε τελικά, αν θες το πιο θεαματικό, πας Μέση. Αν θες το πιο ολοκληρωμένο φωνιά όλων των εποχών, πας Ρονάλντο. Άρα, δεν υπάρχει λάθος εδώ. Απλώς εγώ θα διάλεγα το tank. Δεν το περίμενα, ρε Μάκη. Αλήθεια, δεν περίμενα να είναι τόσο πολύ CR7 fanboy το ChatGPT. Αλλά τέλος πάντων, εντάξει, ισχύουν αυτά που λέει. Είναι πιο ολοκληρωμένο σαν παίκτη ο Ρονάλντο, αλλά κατά την άποψή μου αυτό δεν σε κάνει καλύτερο ποδοσφαιριστή. Αυτή η πρόταση του ο Μέση είναι φαινόμενο, ο Ρονάλντο είναι φαινόμενο που το έχτισε μόνος του. Είναι κάτι το οποίο γενικά ακούγεται πάρα πολύ. Ότι ο Ρονάλντο δούλεψε και ο Μέση απλά ήταν φυσικό ταλέντο. Το οποίο κατά την άποψή μου δεν ισχύει καθόλου. Δεν γίνεται απλά να γεννηθείς και να γίνεις καλός ποδοσφαιριστής. Και οι δύο έχουν δουλέψει. Και ο Ρονάλντο είχε ταλέντο προφανώς. Τέλος πάντων το αφήνουμε εκεί. Δεν θα λυθεί ποτέ αυτό το debate. Πάντα θα υπάρχουν οι fans του Μέση και πάντα θα υπάρχουν οι fans του Ρονάλντο. Απλά το έβαλα στο βίντεο για να δούμε πιο πολύ τι fanboy είναι το ChatGPT
και από ό,τι φαίνεται είναι Ρονάλντο. Debate νούμερο 2. Ο μόνος λόγος που ο Γιαμάλ δεν είναι στα μεγάλα φαβορί για χρυσή μπάλα φέτος είναι επειδή είναι 17 χρονών. Αυτή τη φορά ξεκινήσουμε από τη γνώμη του ChatGPT και μετά θα σας πω τη δική μου. Διαφωνώ. Και θα σου πω γιατί. Okay. Ο Γιαμάλ είναι απίστευτο ταλέντο, χαρισματικός και κάνει πράγματα στο Euro που λίγοι στα 17 τους τολμάνε καν να φανταστούν. Νομίζω, αλλά δεν είναι ακόμα Ballon d'Or level. Όχι επειδή είναι 17, αλλά επειδή δεν έχει κάνει πλήρη σεζόν κυριαρχίας. Ούτε σε συλλογικό επίπεδο, ούτε σε εθνικό. Η χρυσή μπάλα δεν είναι hype trophy. Δεν πάει στον πιο εντυπωσιακό 17χρονο. Πάει στον παίκτη που είχε την πιο ολοκληρωμένη dominant χρονιά σε κλαμπ και εθνική. Ο Μπέλιγχαμ είχε μεγαλύτερη επιρροή φέτος στη Real. Ο Βινίσιους το ίδιο και με Champions League. Ο Μουσιάλα στην Bayern μπορεί να είχε πιο όριμη χρονιά. Ο Εμπαπέ και ο Κέιν κουβαλάνε αριθμούς που ο Γιαμάλ δεν άγγιξε ακόμα. Άρα, ο Γιαμάλ είναι το μέλλον της χρυσής μπάλας. Αλλά το παρόν ακόμη δεν του ανήκει. Όχι εξαιτίας της ηλικίας, αλλά επειδή οι άλλοι έχουν κάνει πιο γεμάτες χρονιές. Όταν έρθει η ώρα του, θα το ξέρουμε. Θα είναι η χρονιά που δεν θα χωράει κανένας άλλος στη συζήτηση. Φέτος, χωράνε πολύ. Ας ξεκινήσουμε από την τελευταία πρόταση, στο ότι θα είναι η χρονιά που δεν θα χωράει κανένας άλλος στη συζήτηση. Για μένα, πλέον δεν θα υπάρξει τέτοια χρονιά. Από τη στιγμή που σταμάτησαν να είναι στη συζήτηση Μέση Ρονάλντο, πλέον κάθε χρόνο θα υπάρχουν παίκτες που θα είναι μέσα στη συζήτηση. Δεν θα είναι ποτέ στάνταρ ότι θα το πάρει αυτός. Από εκεί και πέρα, πολύ L takes το ChatGPT. Ποιος Μπέλιγχαμ ρε μάγκες. Πολύ καλός παιχταράς, έτσι. Αν το έλεγε πέρσι, θα το άκουγα. Για το Βινίσιους το ίδιο, αν το έλεγε πέρσι, θα το άκουγα. Φέτος, γενικά η Real πεσμένη, αλλά είναι λογικό να είναι και αυτή πεσμένη. Για μένα, τέλος πάντων, κανένας από αυτούς που λέει ότι το ChatGPT δεν είναι στα φαβορί. Για μένα, φαβορί είναι Ντεμπελέ, Ραφίνια, Γιαμάλ, όπως σας είπα. Τέλος πάντων, το θέμα δεν είναι. Δεν συζητάμε τώρα ποιος θα πάρει τη χρυσή μπάλα. Συζητάμε αν ο Γιαμάλ δεν θεωρείται στα φαβορί λόγω της ηλικίας του. Εγώ συμφωνώ πάρα πολύ με αυτό. Θεωρώ πως αν ο Γιαμάλ ήταν πιο μεγάλος, αν ήταν 24-25 χρονών και δεν είχαμε όλοι στο μυαλό μας ότι και να μην το πάρει φέτος θα το πάρει σε κάποια χρόνια, πιστεύω πως ο Γιαμάλ θα ήταν όχι φαβορί, αλλά θα ήταν εισάξια με Ντεμπελέ και Ραφίνια. Δεν θα ήταν πιο κάτω όπως θεωρώ πως είναι τους περισσότερους τώρα. Από ό,τι φαίνεται, διαφωνούμε με το ChatGPT σχετικά με το συγκεκριμένο θέμα, αλλά τώρα που ανέφερε αυτούς τους παίκτες, Μπέλιγχαμ, Βινίσιους κτλ., έχω πραγματικά απορία να δω ποιον πιστεύει το ChatGPT ότι πρέπει να πάρει χρυσή μπάλα. Πάμε να το ρωτήσουμε. Δηλαδή, κατά την άποψή σου, ποιος αξίζει να πάρει χρυσή μπάλα φέτος? Αν εσύ έδινες το βραβείο φέτος, σε ποιον θα το έδινες? Αν εγώ κρατούσα το φάκελο της χρυσής μπάλας αυτή τη στιγμή, ναι, το δίνω στον Βινίσιους Junior. Και εξηγώ γιατί. Λέει, ρε μάγκες. Champions League ήταν ο πιο καθοριστικός παίκτης της Real στη διοργάνωση. Γκολ στον τελικό. Παρουσίασε όλα τα κρίσιμα μάτς. Δεν μιλάμε απλά για έναν παίκτη μέσα στην ομάδα. Καλά, μιλάμε για τον ηγέτη. Δεν το έχω κάνει το υπόλοιπο γιατί λέει μαλακίες. Προφανώς μιλάει για άλλη χρονιά, δεν ξέρω, κάπου έχει μπερδευτεί. Μπρο, μιλάμε για φέτος. Η Real δεν πήγε τελικό. Δίκαιος. Δίκαιο. Έχεις απόλυτο δίκιο, μπρο. Έφαγα τέτοιο κοκομπλόκο που νόμιζα ακόμα είμαστε στη σεζόν 2023-2024 με το UCL που πήρε η Real. Λοιπόν, μιλάμε για φέτος, δηλαδή σεζόν 2024-2025, η οποία τελειώνει τώρα με Euro and Copa America. Και ο τελικός του Champions League ήταν Bayern Real με νικητή τη Manchester City. Αν δεν έχει αλλάξει κάτι τελευταία που δεν έπιασα. Επιβεβαίωσέ μου αν θες. Τον διακόπτω πάλι, δεν μπορώ να ακούσω, αλλά εκεί που είπε ότι ο τελικός ήταν Bayern Real, αλλά νίκησε η City από το σπίτι της που δεν έπαιζε καν στο τελικό, εντάξει, δεν ακούω άλλα. Πάμε απλά στο επόμενο debate. Και κάπου εδώ φαίνεται και πόσο σοβαρά μπορούμε να πάρουμε το ChatGPT σχετικά με ποδοσφαιρικές απόψεις. Τέλος πάντων, πάμε στο επόμενο. Πιστεύεις πως αυτοί που βλέπουν το βίντεο τώρα πρέπει να κάνουν subscribe? Αν βλέπουν αυτό το βίντεο και δεν έχουν κάνει ακόμα subscribe, το μάλλον παίζουν καθυστερήσεις χειρότερες από του Σιόβα. Το Σιόβα. Βλέπουν debate με άποψη. Βλέπουν original Ακριβώς. ιδέα. Πέστα. Βλέπουν κόντρα με ChatGPT. Και ακόμα δεν πάτησαν το κουμπάκι. Ένα κουμπάκι. Ήρθε η ώρα να το πατήσουν, να γίνει πράσινο, να γράψει εγγράφικες και να συνεχίσουμε τα debate με άλλη ψυχολογία. Στήριξε το content, γιατί έρχονται ακόμα πιο δυνατά πράγματα. Subscribe τώρα ή δώσε τη φανέλα σου να μπει άλλος. Γέλασε και μόνο στο τέλος. Ο Σιόβα δεν ξέρω τι του έφτεξε. Δεν ξέρω γιατί ρίχνει shot στο Σιόβα εδώ πέρα ότι κάνει καθυστερήσεις. Αλλά το λέει και το ChatGPT, σας το λέω και εγώ. Μόνο και μόνο αν σας αρέσει το content και αν σας αρέσουν τα βίντεο του καναλιού και θέλετε να δείτε κι άλλα, κάντε ένα subscribe να στηρίξετε. Και τώρα πάμε να συνεχίσουμε τα ποδοσφαιρικά debates. Debate νούμερο 3. Οι παλιοί ποδοσφαιριστές δεν είναι τόσο καλοί όσο τους θεωρούμε. Φταίει κυρίως η νοσταλγία και είναι και ψηλό overrated σε σχέση με τους τωρινούς. Όσο το ChatGPT μου γράφει την απάντησή του, να πω τη δικιά μου άποψη, η οποία είναι πως
συμφωνώ πάρα πολύ με αυτό το debate. Όχι επειδή οι παλιοί ποδοσφαιριστές δεν ήταν καλοί, καμία σχέση. Απλά πιστεύω πως η νοσταλγία, το ότι παλιά δεν υπήρχαν τόσο πολλά στατιστικά και γενικά οι περισσότεροι βλέπαν ποδόσφαιρο με το μάτι, ό,τι γέμιζε το μάτι του, το θεοποιούσαν πιο πολύ από πλέον. Δηλαδή, για να σα δώσω ένα παράδειγμα, άμα πει σήμερα σε οποιονδήποτε, ακόμα και σε κάποιον που δεν έχει δει πολλούς ποδοσφαιριστές, που είναι στην ηλικία μου, που είναι πιο μικρός, που απλά τους ξέρει σαν ονόματα και από highlights στο YouTube, άμα πει ότι ένας σημερινός ποδοσφαιριστής είναι καλύτερος από έναν ποδοσφαιριστή legend των 90s, δεν θα το ακούσει καν σαν γνώμη. Σαν κάπως να ρίχνουμε το σημερινό ποδόσφαιρο. Έτσι θεωρώ εγώ. Πάμε να δούμε τι έχει να πει το ChatGPT. Διαφωνώ, αλλά όχι απόλυτα. Okay. Υπάρχει μια μεγάλη αλήθεια σε αυτό που λες, απλώς δεν ισχύει για όλους τους παλιούς παίκτες. Ναι, η νοσταλγία φουσκώνει πολλά πράγματα. Παίκτες όπως ο Μπατιστούτα, ο Νέντβεντ, ο Ζανέτη, ακόμα και ο Ρομπέρτο Κάρλος έχουν μυθοποιηθεί πέρα από τα ρεαλιστικά τους επιτεύγματα. Βλέπαμε λίγα highlights, λίγα match και τα υπόλοιπα τα έχτιζε η φαντασία. Πολλοί δεν θα μπορούσαν να σταθούν στο σημερινό ρυθμό τακτική ένταση. Αλλά υπάρχουν και παλιοί που θα ήταν stars σε κάθε εποχή. Ζιντάν, Ρονάλντο, Ροναλντίνιο, Μαλντίνι, Καν. Δεν είναι προϊόντα νοσταλγίας. Αυτοί είχαν skills, IQ, φυσικά προσόντα και προσωπικότητα που δεν εξαρτώνταν από την εποχή. Ισχύει. Αντίθετα, πολλοί σημερινοί έχουν φτιαχτεί από στατιστικά και τακτικά συστήματα, όχι από καθαρό ποδοσφαιρικό μεγαλείο. Άρα, η αλήθεια είναι κάπου στη μέση. Ναι, φουσκώνουμε πολλούς μέτριους παλιούς επειδή τους αγαπήσαμε. Αλλά όχι, δεν είναι όλοι overrated. Κάποιοι θα διέλυαν και σήμερα, όπως και τότε. Οπότε σε αυτό το debate διαφωνώ, αλλά σε καταλαβαίνω. Ξέρετε τι, εδώ θα πω ότι συμφωνώ με το ChatGPT. Πιστεύω πάνω κάτω την ίδια άποψη έχουμε. Αυτός λέει διαφωνία, αλλά όχι απόλυτα. Δηλαδή σε πολλά points με βρίσκει σύμφωνο. Όπως το ότι Ζιντάν, Ρονάλντο, Ροναλντίνιο, Μαλντίνι, Καν, τέλος πάντων όλοι που είπε και σήμερα να παίζανε θα ήταν πάρα πολύ καλοί. Σίγουρα. Απλά εγώ αυτό που λέω δεν είναι ότι δεν ήταν καλοί παίχτες. Παιχταράδες ήτανε. Θρύλοι είναι. Απλά θεωρώ πως αν βγει σήμερα ένας παίκτης, ίδιος ο Ζιντάν, ολόιδιος, παίζει ακριβώς τα ίδια παιχνίδια, είναι ολόιδιος, βγαίνει σήμερα και απλά δεν τον λένε Ζιντάν και τον λένε κάπως αλλιώς, στην εποχή των social media και στην εποχή των στατιστικών κτλ. Θα τον πάρουν απλά σαν έναν ακόμα παίκτη. Αυτό θεωρώ εγώ. Βέβαια, όταν είσαι τέτοιου είδους παίκτης και τέτοιου είδους ποδοσφαιρικό IQ και αθλητής, προσαρμόζεσαι στην εποχή. Οπότε και σήμερα να έβγαινε ο Ζιντάν, πάλι παιχταράς θα ήταν. Σε αυτό το debate θα πω ότι πάνω κάτω συμφωνήσαμε με το ChatGPT και πάμε στο επόμενο το οποίο συνδέεται με το συγκεκριμένο debate. Είναι παρόμοιο θα πω. Debate νούμερο 4. Το ποδόσφαιρο σήμερα είναι πιο δύσκολο από ό,τι παλιά. Πάμε να δούμε τι έχει να πει το ChatGPT. Ωραία ερώτηση. Και εδώ θα σου πω, ναι, είναι πιο δύσκολο σήμερα. Να. Γιατί είναι πιο δύσκολο σήμερα? Ένα, φυσική κατάσταση ένταση. Οι παίκτες σήμερα τρέχουν πολύ περισσότερα χιλιόμετρα σε πολύ μεγαλύτερη ταχύτητα. Δεν υπάρχουν παύσεις στο παιχνίδι όπως παλιά. Όλα γίνονται σε full ρυθμό. Ακόμα και οι επιθετικοί πρέπει να μαρκάρουν, να πιέζουν, να καλύπτουν χώρους. 2. Τακτική πολυπλοκότητα. Οι ομάδες μελετούν κάθε σου κίνηση. Έχουν αναλυτές, στατιστικά, XG, data για τα πάντα. Δύσκολα κάνεις το απρόβλεπτο, γιατί σε έχουν διαβάσει πριν πατήσεις το γήπεδο. 3. Πίεση and ανταγωνισμός. Έχεις social media κριτική κάθε μέρα, όχι μόνο κάθε Κυριακή. Παίζεις συνεχώς πρωτάθλημα, κύπελο, Ευρώπη, εθνική. Δεν σταματάει ποτέ. Πιο πολύπλοκα συστήματα, πιο γρήγορη αλλαγή προπονητών, λιγότερη υπομονή. Άλλα. Παλιά το ποδόσφαιρο είχε και μία άλλη δυσκολία. Πολύ πιο άγριες συνθήκες. Βία, κακές συνθήκες, πιο σκληρό παιχνίδι. Δεν υπήρχε VAR, δεν υπήρχαν τόσοι κανονισμοί για προστασία παικτών. Οι παίκτες είχαν λιγότερη ιατρική υποστήριξη, λιγότερη φροντίδα για αποθεραπείες, διατροφή και τα γκλεμπάια. Συμπέρασμα. Το σύγχρονο ποδόσφαιρο είναι πιο απαιτητικό συνολικά. Πιο επιστημονικό, πιο ρομποτικό ίσως. Αυτό με το ρομποτικό αλλά και πιο δύσκολο στο να ξεχωρίσεις και να μείνεις στην κορυφή. Άρα ναι, το ποδόσφαιρο σήμερα είναι πιο δύσκολο. Και εδώ μάγκες έχουμε άλλο ένα debate όπου συμφωνώ με το ChatGPT. Θεωρώ πως πλέον το ποδόσφαιρο έχει γίνει πάρα πολύ πιο δύσκολο από ό,τι παλιά. Και γιατί αυτό? Κάποιος που έχει αντίθετη άποψη, λογικά το πρώτο πράγμα που θα πει είναι ότι παλιά τρώγαν κλωτσιές, αυτό που είπε και το ChatGPT, δεν υπήρχε VAR. Άμα δείτε highlights από παλιά παιχνίδια, μάγες το τι κλωτσιές έπεφταν, οι οποίες τώρα θα ήταν για κόκκινη. Και απλά
ή πέραν καμία κίτρινη, δεν πέραν τίποτα και οι παίκτες σηκωνόντουσαν κατευθείαν. Ωραία, σε αυτό έχει βελτιωθεί πάρα πολύ το ποδόσφαιρο. Πλέον δεν θα σου σπάσουν το πόδι, ας πούμε. Εκτός από αυτό όμως, όλα τα υπόλοιπα θεωρώ πως είναι πιο δύσκολα. Δεν φτάνει απλά να ξέρεις να κλωτσάς το τόπι, ας πούμε. Πρέπει να είσαι τακτικά να είσαι εκεί. Πρέπει να είσαι αθλητής πολύ καλός. Πρέπει να είσαι γενικά focused σε αυτό που κάνεις. Κάθε φορά βλέπω κάποιες συνεντεύξεις από παλιούς ποδοσφαιριστές και λένε, ας πούμε, ιστορίες ότι κάθε Κυριακή ήμουνα στα μπαρ και έπινα και έκανα. Θεωρώ πως σήμερα δεν υπάρχει ποδοσφαιριστής που να μπορεί να πηγαίνει να πίνει και να κάνει και μετά να αποδίδει κανονικά. Είναι τόσο απαιτητικό πλέον αθλητικά το ποδόσφαιρο που δεν γίνεται να το κάνεις αυτό. Και θεωρώ πως όταν σκεφτόμαστε το παλιό ποδόσφαιρο, κατευθείαν το μυαλό μας πάει Ζιντάν, Ρονάλντο, τους παιχταράδες τέλος πάντων. Άμα σκεφτείς όμως τους υπόλοιπους παίκτες, τους μέτριους, τους καλούς προς μέτριους, τους μέτριους προς κακούς, θεωρώ πως ο μέσος ποδοσφαιριστής πλέον είναι πάρα πολύ καλύτερος από ό,τι ήταν παλιά. Δηλαδή, σαν αμυντικός, άμα ήσουν λίγο δυνατός, άμα έκανες και κανένα τάκλιν, έμπαινες δυνατά στις φάσεις, πάνω κάτω μπορούσε να παίξει ποδόσφαιρο. Εντάξει, και να ήξερες να παίζεις προφανώς. Πλέον, είτε είσαι αμυντικός, είτε είσαι δεξιμπάκ, είτε είσαι οτιδήποτε, πρέπει να είσαι καλός αθλητής, πρέπει να ξέρεις τακτικά ποδόσφαιρο και πρέπει γενικά προφανώς να ξέρεις ποδόσφαιρο. Και συν σε όλα αυτά, προσθέτουμε και το ότι πλέον τα μάτς είναι πάρα πολύ περισσότερο. Οπότε και αυτό προστίθεται στο ότι είναι αθλητικά πολύ πιο απαιτητικό το ποδόσφαιρο πλέον. Και ταυτόχρονα θα πω πάρα πολύ λιγότερο θεαματικό από ό,τι ήταν παλιά. Πλέον είναι πολύ πιο ρομποτικό, όπως είπε και το ChatGPT. Ένας ουδέτερος που θα κάτσει να δει μπάλα δεν θα ευχαριστεί τόσο πολύ το σημερινό ποδόσφαιρο όσο θα ευχαριστιόταν το παλιό. Πλέον υπάρχει πάρα πολύ τακτική. Και φτάνουμε, μάγκες, σιγά σιγά στο τελευταίο debate και στο πιο αμφιλεγόμενο. Είναι μια φάση που έχει γεννήσει μια μεγάλη έχθρα ανάμεσα στις δύο ομάδες οι οποίες δεν είχαν και ποτέ έχθρα, νομίζω, ΠΑΟΚ με την ΑΕΚ. Debate νούμερο 5. Το goal του ΠΑΟΚ με την ΑΕΚ έπρεπε να μετρήσει. Εδώ θέλω να ακούσω πρώτα την άποψη του ChatGPT και μετά θα σας πω και εγώ ποια είναι η δική μου άποψη σχετικά με το θέμα. Πολύ ωραίο. Πάμε λοιπόν. Διαφωνώ. Το γκολ του Βαρέλα δεν έπρεπε να μετρήσει, με βάση τον κανονισμό όπως ίσχυε τότε. Τα δεδομένα. Ο Βαρέλα παίρνει την κεφαλιά μετά από στατική φάση, corner. Ο Μαουρίσιο κάνει την προβολή και ο Πέλκας, που είναι ξεκάθαρα σε θέση offside, κάνει κίνηση προς την μπάλα και επηρεάζει τη φάση. Δεν χρειάζεται να την ακουμπήσει. Αρκεί που κάνει κίνηση και τραβάει την προσοχή του τερματοφύλακα. Ο κανονισμός εκείνης της εποχής έλεγε: αν παίκτης σε θέση offside επηρεάζει ενεργά τη φάση χωρίς να ακουμπήσει την μπάλα, θεωρείται offside. Άρα, ναι, ήταν offside. Ναι, σωστά ακυρώθηκε το γκολ. Τώρα, αν με ρωτάς αν θα το έδιναν σήμερα, με το σημερινό VAR και το πώς ερμηνεύουν τα πράγματα, πιθανόν να μετρούσε. Σήμερα θα μετρούσε, αλλά το debate σου είναι για τότε. Και τότε, με τους κανονισμούς που ίσχυαν, το γκολ σωστά δεν μέτρησε. Λοιπόν, καταρχάς, αφήνουμε στην άκρη αυτό που λέμε το Πέλκα. Απλά μπερδεύει το παίχτη στην ουσία. Όλη η φάση που περιγράφει είναι σωστή. Το σκηνικό είναι σωστό. Ο Βαρέλα παίρνει κεφαλιά. Κάποιος κάνει προβολή που είναι ξεκάθαρα στη θέση offside, αλλά δεν ακουμπάει την μπάλα, που είναι ο Μαουρίσιο. Ο Πέλκα δεν ξέρω καν αν ήταν στην ομάδα τότε. Παίζει να μην ήταν καν στην ομάδα. Οπότε λοιπόν η βάση γενικά αυτού που εξηγεί είναι σωστή. Το ChatGPT θεωρεί πως ήταν offside, θεωρεί πως σωστά ακυρώθηκε και θεωρεί πως σήμερα θα το δίνανε. Εγώ θεωρώ πως σήμερα θα ήταν τουλάχιστον 20 λεπτό VAR και πάλι δεν ξέρω αν θα το δίνανε. Η δική μου άποψη σχετικά με το goal, σχετικά με την όλη φάση, είναι ότι το goal δεν έπρεπε να μετρήσει. Ήτανε offside ο Μαουρίσιο, αλλά υπάρχει ένα τεράστιο αλλά εδώ πέρα. Ο διαιτητής σε εκείνη τη φάση κάνει κάτι το τρελό, το οποίο είναι ότι δίνει τον γκολ και μετά το ακυρώνει. Πράγμα το οποίο εκείνη την εποχή που δεν υπήρχε VAR, προφανώς δεν γινόταν να γίνει. Δεν υπήρχε καν στους κανονισμούς να δώσεις ένα γκολ και μετά να το ακυρώσεις, να γυρίσεις πίσω την απόφασή σου. Οπότε, εφόσον έδωσε τον γκολ, έπρεπε να το κρατήσει. Ακόμα και αν ήταν offside, ακόμα και αν ήταν λάθος απόφαση, τα τότε δεδομένα ήταν ότι ό,τι απόφαση δίνεις, αυτή είναι η σωστή. Άρα, αυτή είναι η άποψή μου. Το γκολ ήταν offside, αλλά εφόσον δόθηκε γκολ, έπρεπε να μείνει γκολ. Πάμε να δούμε τι θα σχολιάσει και το ChatGPT σχετικά με αυτό. Λοιπόν, ChatGPT μου, όπως είπα και στα παιδιά, το goal θεωρώ πως ήταν όντως offside. Ο Μαουρίσιο που κάνει την κίνηση προς την μπάλα είναι όντως offside, άρα όντως δεν έπρεπε να μετρήσει. Αλλά το μεγάλο θέμα που υπάρχει είναι ότι ο διαιτητής πρώτα δίνει το goal και μετά ακυρώνει τη φάση, την γυρνάει πίσω και δίνει offside. Αυτό με τα τότε δεδομένα που δεν υπήρχε VAR, δεν θα έπρεπε να μην γίνει? Δεν είναι κάτι το οποίο δεν γινόταν να γίνει, να αλλάξει την απόφαση του διαιτητής? Ακριβώς εκεί είναι το πρόβλημα που προκάλεσε το χαμό εκείνο το βράδυ, και όχι απλά το αν ήταν ή όχι offside. Σωστό. Τι έγινε τότε? Ο Κομίνης δίνει γκολ στην αρχή. Ναι. Η ΑΕΚ διαμαρτύρεται έντονα. Οι βοηθοί μιλάνε μαζί του για πάνω από 2 λεπτά.
Τελικά αλλάζει γνώμη και ακυρώνει τον γκολ για offside. Και όλα αυτά χωρίς VAR, το οποίο τότε δεν υπήρχε στην Ελλάδα. Κρίσιμο σημείο. Πού είναι το πρόβλημα? Ο διαιτητής δεν βλέπει ο ίδιος κάτι νέο. Αλλάζει γνώμη από εξωτερικές επιρροές ή από πίεση χωρίς να υπάρχει επαναληπτική εικόνα ή VAR να τον πείσει αντικειμενικά. Ακριβώς, και εκεί ήταν που ο ΠΑΟΚ φώναξε για αλλίωση. Γιατί δεν μπορείς να δίνεις γκολ και μετά από διαμαρτυρίες να αλλάζεις απόφαση χωρίς νέα δεδομένα. Αν υπήρχε VAR, δεν θα υπήρχε αυτός ο χαμός, γιατί ο διαιτητής θα πήγαινε να δει τη φάση μόνος του. Και θα υπήρχε επίσημη εξήγηση και εικόνα που να υποστηρίζει την απόφαση. Άρα, συνοψίζοντας, το γκολ σωστά δεν μέτρησε με βάση τον κανονισμό. Αλλά η διαδικασία ήταν τραγική και σε ένα μάτς τίτλου δεν συγχωρείται τέτοιο μπέρδεμα. Αυτός είναι και ο λόγος που το debate αυτό έμεινε στην ιστορία. Όχι για το αν ήταν ή όχι offside, αλλά για το πώς ακυρώθηκε το γκολ. ChatGPT. Αυτό είναι, μάγκες. Στην ουσία και εγώ αυτό είπα. Εδώ συμφωνούμε 100% με το ChatGPT. Το goal είναι offside, αλλά η διαδικασία είναι τραγική. Δεν έπρεπε να γίνει ποτέ αυτό. Αν υπήρχε VAR, πάλι θα υπήρχε τεράστια διαφωνία ανάμεσα σε οπαδούς του ΠΑΟΚ και στους οπαδούς της ΑΕΚ για το αν ήταν offside ή όχι. Αλλά δεν θα υπήρχε αυτό το τόσο τραγικό και αυτό που έκανε τόσο μεγάλο το θέμα. Το ότι ο διαιτητής αλλάζει γνώμη και αλλάζει την απόφασή του. Πράγμα το οποίο τότε δεν γινόταν. Αυτά λοιπόν, μάγκες, για το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Πείτε μου στα σχόλια άμα θέλετε να δείτε και άλλα βίντεο με ChatGPT. Έχουμε πολλές ιδέες ακόμα. Έρχεται βίντεο αναπνέω μόνο όταν μου το λέει ο ChatGPT. Περιμένω σχόλιά σας σχετικά με τα debates. Αν συμφωνείτε, διαφωνείτε. Like, subscribe και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.